20 δευτερόλεπτα για το τέλος. Διαμαντίδης. Ο Γιάννης Φερόπουλος ζήτησε από τους παίκτες του να μην κάνουν φάουλ. Ο Χάντερ με το Διαμαντίδη. Ο Διαμαντίδης με βήμα πίσω θα εκτελέσει για 3. Θα πετύχει ένας τρίποντο που ίσως να κρίνει λιώσει το παιχνίδι. Στο πρώτο του εύστοχο τρίποντο σε όλο το μάτς. Δείτε και πάλι. Διαμαντίδης με το Χάντερ. Βήμα πίσω και εκτέλεση. Ο Παναθηναϊκός μπροστά. Τις οδηγίες του Γιάννη Φερόπουλου τις ακούσατε από τον Χρήστο Κάουρη. Σπανούλης. Μάτζαρης. Πέρασε από το σκριν του Πρίντεζη. Σπανούλης με 4 δευτερόλεπτα. Θα πάρει το σου 3 πόντων ο Σπανούλης. Θα πετύχει το καλάθι του αγώνα και ο Ολυμπιακός θα φύγει νικητής από το ΟΑΚΑ. Με τον Βασίλη Σπανούλη να γράφει έναν απίστευτο επίλογο σε ένα απίστευτο παιχνίδι. Θα την κλέψουμε από τον Σπανούλη. Ο σχεδιασμός τώρα για τον Ολυμπιακό. Ο Μάτζαρης ο Λομόνας, θα δεν πρόλαβε ο Παπαγιάννης. Για 3 πίσω από τον φίλο του Μιλουτίνο. 37-39 ο Πέτρου Παπα-Νικολάου. Ο Σπανούλης στα 3 δευτερόλεπτα ξεφεύγει από τον Φώτη. Για 3 ξανά 37 και νωρίτερα ο Σπανούλης από τον Φώτη. Δεν τον πρόλαβε κανείς. Σχεδόν με τελείω αριθμό πόντων. Τώρα κλέβει ο Παπα-Νικολάου. Με αντίπαλο τον Λίστα. Καλάθια. 3 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Ο Σπανούλης δεν μπορεί να χάσει. Ο Αγραβάνης με ταμπλό. Απίστευτο. Τι έβαλε ο Άκρα για τον Ολυμπιακό. 1,5 λεπτό. Και φεύγει ο Σπανούλης. Σταματάει έξω από 6 και 75 και απαντά. 67-68. Είναι δύο από το μεγαλύτερο. Μάτζαρης για 3 και την ισοφάριση. Απίστευτο. Είναι και τη δεύτερη. Πώς η μπάλα από την σφαλιάρα του Ιταλού πήγε έξω. Ο Μάκης είναι τελευταία αντίθεση με την μπάλα στα χέρια του Σπανούλη. 14 δευτερόλεπτα. Ο Παναθηναϊκός δεν κάνει φάουλ όπως και στο δεύτερο μάτς. Και τώρα οι δυο τους. Διαμαντίδης εναντίον Σπανούλη. Ο Σπανούλης για 3. Μέσα! Ο Σπανούλης 81 που τα δύο. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ και το πλήρωσε. Ο Χαραλαμπόπουλος δεν μπορεί και ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής. Και ο Σπανούλης το κάνει ξανά. Με αντίπαλο τον Διαμαντίδη αυτή τη φορά. Καταπληκτικό μάτς, τρομερό μάτς. Και ο Σπανούλης κάνει την διαφορά ξανά. Για μία ακόμη φορά. Ο Παναθηναϊκός το πλήρωσε και στο δεύτερο μάτς. Το πληρώνει και στο τέταρτο.